Θα πάμε τώρα να καλησπερίσουμε τον κύριο Κωνσταντίνο Νίκα. Είναι ο πρόεδρος της Επιτροπής Κυπέλλου, της Ελληνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας βέβαια. Και θα ακούσουμε, θα ρωτήσουμε τον κύριο Νίκα. Τον έχουμε, ωραία. Καλησπέρα σας κύριε Νίκα, τι κάνετε? Καλησπέρα, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη, να είμαστε καλά. Ξέρετε τώρα, βέβαια μετά το χθεσινό βραδινό και αφού έχει προκύψει το ζευγάρι του τελικού, νομίζω ότι πολύ, για το επόμενο 20ήμερο θα σε ενοχλήσουμε αρκετά εδώ από τη Θεσσαλονίκη. Εμείς επιλέξαμε την πρώτη κιόλας μέρα, μην σας πω την πρώτη ώρα, έτσι να μας δώσετε τα φώτα σας για το διαδικαστικό, φυσικά για τα εισιτήρια, όλο αυτό που έχει να κάνει με το τελικό κυπέλλο Ελλάδος, που ξέρουμε, το δεδομένο είναι ότι θα γίνει στις 21 Μαΐου Αγίου Κωνσταντίνου και Ελένης, έτσι, ημέρα Σάββατο. Αυτό ξέρουμε σίγουρα. Τα υπόλοιπα θέλω να τα ακούσουμε από εσάς. Τέλειο ήταν αυτό. Ακούσαμε ένα πολύ ωραίο τουτ. Λοιπόν, δεν χάνω την ευκαιρία να πω ότι μπείτε στο cosmotetv.gr να πάρετε μέρος στο διαγωνισμό. Επαναλαμβάνω, στο cosmotetv.gr να πάρετε μέρος στο διαγωνισμό όσοι είστε συνδρομητές, για να πάτε στον τελικό του Champions League. 5 εσείς, 5 οι τυχεροί και 5 της επιλογής σας, δηλαδή τον άνθρωπο που θέλετε να πάρετε μαζί σας. cosmotetv.gr. Κύριε Νίκα, μας ακούτε τώρα, έτσι? Ναι, έπεσε η γραμμή. Έπεσε η γραμμή την ώρα που πήγατε να δώσετε την απάντηση. Ήταν ωραίο αυτό. Ακριβώς. Για πείτε μας. Να δώσουμε συγχαρητήρια για τις δύο ομάδες που προκρίθηκαν για τον τελικό κυπέλλου Ελλάδος. Mm-hmm. Στον Παναθηναϊκό και στον ΠΑΟΚ. Ο Παναθηναϊκός ήταν γηπεδούχος ομάδα. Μετά από την κλήρωση, όπως εκεί και στη διαδοχική κλήρωση που έγινε. Ναι. Ο τελικός θα γίνει στο ΆΚΑ, όπως ξέρετε, στις 21 Μαΐου, ανήμερα του Αγίου Κωνσταντίνου και Ελένης. Ήτανε δεδομένο από την αρχή ότι θα γίνει στο ΆΚΑ, έτσι. Εκτός και αν το ζευγάρι, ας πούμε, ήταν Άρης ΠΑΟΚ, εκεί τι θα κάναμε? Στο ΆΚΑ θα γινόταν. Στο ΆΚΑ και εκείνο. Είναι το πιο ασφαλές γήπεδο και δεν θα ρισκάραμε να πάμε κάπου αλλού σε άλλο γήπεδο. Α, δεν έπαιζε δηλαδή Καφτατζόγλιο αν πηγαίναμε σε ένα τέτοιο τελικό? Μάλιστα. Όχι. Γιατί το έχουμε δοκιμάσει στο Βόλο και είδα ότι πάθαμε. Ναι, ή στο Βόλο. Μάλιστα. Άρα και Άρης ΠΑΟΚ να ήταν ο τελικός, θα ήταν στο Ολυμπιακό Στάδιο δεδομένο 100%. Στο ΆΚΑ. Λοιπόν, για πάμε παρακάτω. 21 Μαΐου είπαμε, θα είναι ο τελικός κυπέλλου. Ναι. Γηπεδούχος είναι ο Παναθηναϊκός. Θα είναι γιορτή του ποδοσφαίρου φέτος, 3-4 χρόνια, 2 χρόνια πανδημίας και 3-4 χωρίς φιλάθλους και όλα αυτά που γινόντουσαν. Ναι, όλα αυτά τα άσχημα. Θα είναι γιορτή του ποδοσφαίρου, θα υπάρχουν event, υπάρχει DJ που θα ξεκινήσει το πρόγραμμα μία ώρα πριν. Θα υπάρχει μια διάθεση γιορτής. Ποιοι ήταν οι πρώτοι που είπατε θα υπάρχουν ή ποιοι είπατε? DJ. DJ το είπατε μετά, πρώτα είπατε κάτι άλλο. Event. Α, event είπατε. Διάφορα, με cheerleader, θα έχουμε ένα. Ωραία, τέλειο είναι αυτό. Γιορτή, κανονική δηλαδή. Γιορτή κανονική. Κόσμο. Θα έρθει ο κόσμος να διασκεδάσει. Κόσμο θα έχει. Ο κόσμος μέχρι στιγμής, η κυβέρνηση έχει πει ότι θα υπάρχει κόσμος. Και αυτό θα ευελπιστούμε κι εμείς. Να υπάρχει ένα τέτοιο γήπεδο, να είναι γεμάτο, αυτό θέλουμε. Το γήπεδο να είναι γεμάτο και εμείς αυτό θέλουμε, αλλά δεν ξέρουμε τώρα, το γήπεδο χωράει 70.000. Αυτά θα τα ξεκυβέρνηση θα μας κατευθύνει στο θέμα των φιλάθλων. Αλλά δεν νομίζω, και στο εξωτερικό βλέπει τα γήπεδα σφίζουν από κόσμο. Ναι. Δεν πέφτει καρφίτσα. Εντάξει, γιατί να μην μας δώσει άδεια να γίνει ο τελικός με κόσμο? Όχι. Μετά από τόσα χρόνια. Κόσμο, νομίζω θα το θεωρήσουμε δεδομένο, κύριε Νίκα, ότι θα έχουμε. Ακριβώς. Απλά το νούμερο είναι αυτό που παίζει τώρα. Οι χιλιάδες δηλαδή. Πόσες θα είναι? Θυμάστε εσύ στη Λίβερπουλ, τα γήπεδα ήταν γεμάτα. Εντάξει τώρα εσύ. Εδώ γιατί να μην είναι, δεν το καταλάβω. Όχι, δεν διαφωνώ καθόλου, αλλά ακριβώς. Ξέρω εγώ, εδώ τα έργα είναι διαφορετικά. Γι' αυτό λέω. Γι' αυτό πρέπει να αλλάξουμε την κατάσταση. Αυτό πρέπει να κάνουμε. Να φέρουμε τον κόσμο στο γήπεδο, να διασκεδάσει, να δει μπάλα. Όπως εχθές είδε πάω ο Ολυμπιακός. Ένα παιχνιδάρα. Παιχνιδάρα. Και αρχίζει ο κόσμος. Βέβαια. Υπάρχουν κάτι νούμερα που παίζουν στα ρεπορτάζ από χθες το βράδυ και μετά δηλαδή? Δεν υπάρχει κάτι. Δεν έχει συζητηθεί κάτι για το νούμερο. Αυτά είναι φιλολογίες.
Είναι αισιόδοξο το. Εμείς θα το θέλουμε γεμάτο. Είναι αισιόδοξο, υπεραισιόδοξο το 40.000 ή μπορούμε να πάμε και κάτι παραπάνω. Μπορεί να πάμε και παραπάνω. Τώρα είναι το θέμα τα κενά που θα αφήσουμε μεταξύ των φιλάθλων. Εκείνη η ιστορία. Ναι. Αυτά που θα αφήσουμε τα κενά. Αυτά ποιο θα εισηγείται, κύριε Νίκα. Δηλαδή, τι. Εμείς θα τα εισηγήσουμε. Εμείς στην Εκτελεστική Επιτροπή και θα παραπάνω στην Εκτελεστική Επιτροπή. Επιτροπή Διοργανώσεων και Κυπέλλου. Ναι. Εσείς είστε υπέρ να έχει πολύ κόσμο το γήπεδο, ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Βεβαίως, γιατί να μην έχει. Βεβαίως. Και πέρσι κάναμε προσπάθεια, αλλά μας κόψανε. Και μετά ξεκινήσανε σε όλα τα άλλα. Στην Ευρώπη ήταν τα γήπεδα γεμάτα. Μόνο εμείς το δικό μας το γήπεδο έγινε με κλειστό. Με κλεισμένες θύρες. Ναι. Αυτός που μας έκοψε, ποιος ήταν πέρσι. Η κυβέρνηση. Καλά, ήταν και διαφορετικά τα δεδομένα με το κορονοϊό και τα λοιπά. Τώρα είναι λίγο πιο λάσκα τα πράγματα, επιτρέψτε μου την έκφραση. Εντάξει, πιο λάσκα αυτό βλέπω. Αλλά άμα δείτε όμως τα παιχνίδια, τα ευρωπαϊκά που παίζουν, ναι. Champions League, δεν βλέπετε, είναι γεμάτα τα γήπεδα. Και δεν φοράνε και μάσκες. Ναι, εντάξει, εννοείται. Γιατί εκεί υπάρχει άλλο καθεστώς, γιατί δεν κατάλαβα. Στην Ευρώπη δεν είμαστε εμείς. Στην Ευρώπη είμαστε, ναι. Στην Ευρώπη είμαστε. Άρα από πότε να περιμένουμε, κύριε Νίκα, κάποιες εξελίξεις, έτσι, κάποια πράγματα χειροπιαστά και όχι θεωρίες, ας πούμε, τι ακούει, μετά, στις 10 Μαΐου και θα έχουμε αποτελέσματα, θα ξέρουμε ακριβώς. Τώρα είναι αρκετά νωρίς ακόμα, έτσι, για να πούμε κάτι, ναι, ακριβώς, παραπάνω. Ακριβώς. Μάλιστα. Πάντως η θέληση, ακριβώς, η βούληση, όπως λέμε σε αυτές τις περιπτώσεις, είναι να έχει κόσμο, αρκετό κόσμο, να, δούμε, να μην το, ακριβώς, δούμε άδειο δηλαδή, να το δούμε μισογεμάτο, ναι, έστω, το Ολυμπιακό στάδιο. Ακριβώς. Ναι. Μάλιστα. Επειδή φτάνουμε τώρα στον τελικό, φτάσαμε μάλλον στον τελικό σε 20 περίπου, ναι, μέρες, γενικότερα από τη διοργάνωση είστε ευχαριστημένοι, από την φετινή διοργάνωση του κυπέλου, πήγαν τα πράγματα έτσι όπως. Ναι. Παρόλο που θα δείξω οι συνθήκες που υπήρχαν και το ότι προκρίθηκε ο ΠΑΟΚ ήταν για μας χαρά και γι' αυτό καθυστέρησε λίγο να γίνουν οι ημιτελικοί αγώνες. Δηλαδή δώσαμε στις ομάδες. Προκρίθηκε ο ΠΑΟΚ στην Ευρώπη. Ακριβώς, ναι, να πάρουμε για να πάρουμε και βαθμούς. Mm-hmm. Αυτός ήταν ο στόχος μας. Και δεν ζωρίσαμε τις ομάδες να παίξουν τους ημιτελικούς τις ημερομηνίες που είχαμε βάλει. Mm-hmm. Πάρα πολύ καλά πήγε το κύπελο. Ευχαριστημένες από τη ΓΑΜΑ Εθνική μέχρι και τη Super League. Ήταν ευχαριστημένες ομάδες. Δεν είχαμε καμία αντίρρηση, ούτε καταγγελία βγήκε, ούτε τίποτα. Βάλαμε βάρα τα παιχνίδια που θέλανε. Όλα κανονικά. Ναι, αυτό με το εκτός έδρας που συζητούσαμε. Χρησιμοποιήθηκε χθες. Αυτό με το εκτός έδρας, γιατί δεν μπόρεσε να αλλάξει, έτσι, για την ιστορία το λέμε τώρα. Εκτός γκολ, εκτός έδρας, ήταν, εμείς κάναμε ερώτημα στην νομική υπηρεσία όταν μάθαμε ότι γινόταν στην Ευρώπη και μας απάντησαν ότι θα συνεχίσουμε έτσι. Το γνώρισε και ο κύριος Ζαγοράκης τότε που ήταν πρόεδρος, ναι, τον ενημερώσαμε και είπε ότι σας πει η νομική υπηρεσία. Νομική υπηρεσία της ΕΠΟ, το έψαξε, δεν ξέρω τι ακριβώς είναι αυτό και μας απάντησε ότι θα ισχύσει αυτό που ισχύει φέτος, κανονικά. Ότι υπήρχε στην προκήρυξη δηλαδή. Είναι πιλωτικό, λέει, στην Ευρώπη, μας είπαν. Την είπανε, δεν άκουσα. Ήταν πιλωτικό το πρόγραμμα αυτό. Πιλωτικό. Πιλωτικό, πιο ότι δεν μετράει. Και του χρόνου μάλλον θα το εφαρμόσουμε κι εμείς. Δεν μετράει το εκτός έδρας, γκολ, πιλωτικό. Ναι, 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 ναι. Πιλωτικό, πιλωτικό. Εφαρμόστηκε στην Ευρώπη φέτος. Ναι. Εντάξει, εγώ θα κρατήσω το αισιόδοξο της τοποθέτησής σας ότι θέλουμε να έχει πολύ κόσμο το γήπεδο, πέρα από τη γιορτή και τα λοιπά, να πάνε πολλοί φίλαθλοι στο γήπεδο, στο τελικό, και να γίνει γιορτή και να μην γίνει τίποτα, εννοείται. Λοιπόν, προφανώς θα ξαναμιλήσουμε, κύριε Νίκα, σας ευχαριστώ πολύ που τοποθετηθήκατε. Να είστε καλά. Λοιπόν, αυτά από τον κύριο Νίκα.